Αγαπητοί προσκεκλημένοι, εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου του Συλλόγου Διογέννης ο Συνοπεύς, σας ευχαριστώ που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμά μας για την εκδήλωση του ποντιακού ελληνισμού αφιερωμένη στην ποντιακή γαστρονομία. Η παρούσα εκδήλωση γίνεται με συνδρομή των παρακάτω συλλόγων: Ποντιακός Σύλλογος Ριολίου, Ποντιακός Σύλλογος Γεωργιανής Πρόσφυγας, Ποντιακός Σύλλογος Φοιτητών ΔΕΗ Καβάλας και Πολιτιστικός Σύλλογος Ελαφοχωρίου. Συμμετέχουν ευγενώς προσφερθέντες οι παρακάτω καλλιτέχνες: Αχιλλέας Βασιλιάδης, Πιπερίδης Δημήτρης, Κοριανίδης Παναγιώτης, Σιδηρόπουλος Αλέξανδρος, Καρυπίδης Ιωακήμ. Τον λόγο τώρα ένα χαιρετισμό από τον κύριο Δήμαρχο. Επίσης θέλω να σας ενημερώσω ότι υπάρχουν ποντιακά εδέσματα. Μπορείτε αυτή την ώρα, σε λίγο μετά από τον κύριο Δήμαρχο τον χαιρετισμό, να πάτε να εφοδιαστείτε αυτά τα ποντιακά εδέσματα, τα οποία είναι προσφορά του Δήμου, του Συλλόγου μας. Ευχαριστώ. Κύριε Πρόεδρε, αγαπητά μέλη του ΔΣ, πρώτα είναι η πρώτη ευκαιρία που μου δίνετε να σας ευχαριστήσω για την ιδιαίτερη τιμή που μου κάνατε να αποτελώ και εγώ επίτιμο μέλος του Συλλόγου σας. Θέλω από αυτή τη θέση να καλωσορίσω όλους τους αδελφούς πόντιους που ήρθαν από τις άλλες περιοχές, τους καλλιτέχνες οι οποίοι θα μας κρατήσουν στην τροφιά με τα υπέροχα ποντιακά ακούσματα, όλους τους επισκέπτες φιλοξενούμενους του νησιού μας και τους κατοίκους, τους δημότες, και σας εύχομαι καλή ψυχαγωγία απόψε. Ακόμη μία φορά σας λέω ότι υπάρχουν τα ποντιακά εδέσματα, τα οποία είναι ορισμένα άτομα και ορισμένους συλλόγους, τους οποίους τους παραλείψαμε, επειδή δεν γνωρίζω ακριβώς ποιοι είναι. Τους ευχαριστούμε και αυτούς. Συγγνώμη που δεν τους αναφέραμε. Ευχαριστούμε. Σήμερα, καλησπέρα και από μένα. Όπως είπαν και οι προλαλήσαντες, σήμερα θα φάμε ποντιακά και θα πιούμε ποντιακά, θα χορέψουμε ποντιακά. Όλα θα έχουν σχέση με τον πόντο, μόνο με τον πόντο σήμερα. Ήδη πριν 2 εβδομάδες παρακολουθήσατε την εκδήλωση του Πολιτιστικού Συλλόγου. Σήμερα λοιπόν θα παρακολουθήσετε την εκδήλωση του Ποντιακού Συλλόγου της Θάσου, Διογέννης ο Συνοπεύς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους όσους βοήθησαν για να πραγματοποιηθεί τούτη εκδήλωση. Επίσης, όλους τους καλεσμένους οι οποίοι βρίσκονται εδώ σήμερα αφιλοκερδώς, ήδη σας έχουν πει τι θα ακολουθήσει. Θα δείτε λοιπόν στο βίντεο, στο προτζέκτορα, προπαρασκευή ποντιακών φαγητών, για την οποία θα σας μιλήσει και ο κύριος Πιπερίδης Δημήτρης. Θα ακολουθήσουν χοροί από το χορευτικό τμήμα του Ποντιακού Συλλόγου και στο τέλος μια μικρή έκπληξη. Να είστε καλά, εύχομαι να περάσετε καλά, καλή διασκέδαση. Θέλουμε πολύ γερό χειροκρότημα κάθε φορά, γιατί τα παιδιά μας φέτος είναι αρχάρια. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Κύριε Πιπερίδη. Καλησπέρα σας και από μένα. Λέγομαι Δημήτρης Πιπερίδης, είμαι εκδότης ενός ιστορικού και λαογραφικού περιοδικού και οι φίλοι του Ποντιακού Συλλόγου της Θάσου, που είχαν την πολύ όμορφη ιδέα να διοργανώνουν από τώρα κάθε χρόνο μια εκδήλωση αφιερωμένη σε ένα διαφορετικό θέμα της ιστορίας ή του πολιτισμού των Ποντίων, είχαν την καλοσύνη να με καλέσουν να σας μιλήσω για την διατροφή των Ποντίων. Δεν θα σας κουράσω, άλλωστε δεν είμαι διατροφολόγος. Κάποιες γενικές αρχές για να πάρετε μια εικόνα για το ποια είναι η κουζίνα και γενικά η διατροφή των Ελλήνων του Πόντου.
Η διατροφή κάθε λαού και κάθε τόπου εξαρτάται από την γεωγραφία, από την γεωμορφολογία του εδάφους, από το τι παρέχει αυτός ο τόπος για να θρέψει τον πληθυσμό του. Είμαι βέβαιος ότι και η τοπική κουζίνα της Θάσου θα εξαρτάται απόλυτα από τι παρέχει ο τόπος, η θάλασσα, η γη σας. Έτσι λοιπόν και οι Έλληνες του Πόντου έχουν μια κουζίνα αρκετά διαφορετική από των υπόλοιπων Ελλήνων, γιατί ζούσαν 2.000 χιλιόμετρα μακριά από τον κυρίως ελλαδικό χώρο. Το βασικό χαρακτηριστικό της κουζίνας, της διατροφής των Ελλήνων του Πόντου, είναι ότι δεν είναι μεσογειακή διατροφή όπως είναι των υπόλοιπων Ελλήνων. Τα βασικά χαρακτηριστικά της μεσογειακής διατροφής θα ακούτε όλοι στην τηλεόραση. Είναι κυρίως το ελαιόλαδο. Στον Πόντο δεν υπήρχε καθόλου ελαιόλαδο, γιατί δεν ευδοκιμεί σε εκείνα τα υψόμετρα το δέντρο της ελιάς. Το πιο βασικό χαρακτηριστικό γνώρισμα της κουζίνας των Ποντίων είναι η απουσία του κρέατος. Γι' αυτό και οι σύγχρονοι διατροφολόγοι και κυρίως οι καρδιολόγοι λένε ότι είναι μια πολύ χρήσιμη κουζίνα, κάποια στοιχεία της τουλάχιστον για τη σύγχρονη εποχή. Θα μου πείτε, μπορεί να ζήσει ένας λαός χωρίς κρέας? Κοιτάξτε, ο Πόντος, το βασικό του χαρακτηριστικό είναι μεγάλα υψόμετρα, μεγάλα λιβάδια σε ύψος 2.000 μέτρων, που είναι ιδανικά για την εκτροφή μεγάλων ζώων. Και οι παλαιότεροι θα καταλαβαίνουν καλύτερα από αγροτική οικονομία και θα ξέρουν ότι σε μια κοινωνία που στηρίζεται στην κτηνοτροφία, το ζώο είναι πολύτιμο και το εκμεταλλεύεσαι για το γάλα του, για το μαλλί του και όχι τόσο για το κρέας του. Έτσι λοιπόν, η ποντιακή κουζίνα περιλαμβάνει ελάχιστο κρέας και εκείνο μόνο από βοηδή, σκαρίσιο. Ένα άλλο χαρακτηριστικό είναι η μεγάλη χρήση των δημητριακών. Και κυρίως τα ζυμαρικά του Πόντου, όπως θα τα δείτε αργότερα, δεν ξέρω, στο προτζέκτορα, στη δουλειά που ετοίμασαν οι φίλοι από το Σύλλογο, είναι κυρίως ζυμαρικά ολικής αλέσεως, άρα μάλλον υγιεινά ζυμαρικά. Ένα άλλο χαρακτηριστικό, η απουσία ελαιόλαδου. Ελληνική κουζίνα χωρίς ελαιόλαδο γίνεται, διότι δεν υπήρχε σε εκείνη την περιοχή. Οι πρόγονοι δικοί μας το αντικατέστησαν με την χρήση του βουτύρου. Το βούτυρο της τραπεζούντας ήταν διάσημο σε όλη την Ανατολή. Είναι ένα περίεργο βούτυρο, πολύ διαφορετικό από αυτό που χρησιμοποιούμε σήμερα και αγοράζουμε από τα σούπερ μάρκετ, διότι παίρνει το χαρακτηριστικό του είναι το ιδιόρυθμο κίτρινο χρώμα του, ένα πολύ θρεπτικό και παχυτικό βούτυρο, το οποίο οφείλει το χρώμα του στα άνθη των βοσκοτόπων της περιοχής. Ήταν διάσημο και πανάκριβο στα παζάρια της Κωνσταντινούπολης. Επομένως, οι Πόντιοι σε όλη τους την κουζίνα χρησιμοποιούν κυρίως βούτυρο και σπανίως ελαιόλαδο. Ένα άλλο χαρακτηριστικό, τα ψάρια. Η Μαύρη Θάλασσα είναι από τους πιο ήταν, γιατί με τη μόλυνση των τελευταίων χρόνων έχει μειωθεί πάρα πολύ η παραγωγή της, ήταν από τους πιο πλούσιους υδροβιότοπους του κόσμου. Άφθονα ψάρια, όχι όμως τα γεωπελαγίτικα μεγάλα ψάρια που ξέρουμε και ξέρετε και εσείς στη Θάσο. Χιλιάδες ψάρια, κυρίως όμως τοπικές ποικιλίες, ένα είδος γάβρου, τα χαψία που λέμε εμείς, τα οποία οι κάτοικοι της περιοχής τα τιμούσαν δεόντως και ήταν μια συμπληρωματική μέθοδος να παίρνουν πρωτεΐνες, αφού είπαμε ότι απέφευγαν το κρέας. Από εκεί και πέρα, αφού οι Έλληνες του Πόντου σχημάτισαν τη δική τους κουζίνα με βάση το τι τους προσέφερε η γη τους, σαφώς έχουν και πάρα πολλά δάνεια και πάρα πολλά στοιχεία από τη διατροφή των γειτονικών λαών. Δίπλα μετά μπορείτε να δείτε πολύ όμορφα ζυμαρικά, μερικά από τα οποία τα περίφημα πυροσκή, παραδείγματος χάρη, είναι δάνειο από την κουζίνα των λαών του Καυκάσου. Ένα δάνειο που εμπλούτησε την ελληνική κουζίνα. Εν πάση περιπτώσει, αυτά τα πράγματα δοκιμάζονται, όπως όταν μιλάς για μουσική, είναι καλύτερο να ακούς τη μουσική παρά να ακούς κάποιον να σου μιλάει για αυτή. Το ίδιο ισχύει και για την κουζίνα. Θα σας πρότεινα λοιπόν, αντί να ακούτε εμένα να σας μιλώ για την ποντιακή κουζίνα, να περάσετε μετά δίπλα και να δοκιμάσετε τις νοστιμιές που ετοίμασαν οι ποντιακοί σύλλογοι της Ανατολικής Μακεδονίας σε συνεργασία με τους φίλους εδώ του Συλλόγου Ποντίων της Θάσου. Εγώ θέλω να ευχηθώ, τελειώνοντας, καλή επιτυχία, άλλωστε την βλέπω, είναι μια πάρα πολύ όμορφη εκδήλωση για πρώτη φορά και είμαι βέβαιος ότι οι επόμενες εκδηλώσεις που θα είναι αφιερωμένες σε άλλα θέματα, μια φορά για την ποντιακή μουσική, για τον ποντιακό χορό, για τον ποντιακό θέατρο, θα έχουν την ίδια και ακόμη μεγαλύτερη επιτυχία. Να είστε καλά και ελπίζω και τον χρόνο να είμαστε όλοι γεροί να τα ξαναπούμε.
Μάλλον περιμένετε να καμαρώσετε πρώτα τα χορευτικά και μετά να δοκιμάσετε τα ποντιακά εδέσματα, έτσι. Επομένως, ξεκινάμε. Χορεύουμε ομάλ μονών, έτερε, σαμψόν, διπάτ, τάμσαρα, τίταρα και τέρς. Καλή σας διασκέδαση.
Πέρυσι.